Νέα κολεξιόν Elite. Η άνεση επιποδός. Έτσι όπως νιώθω. Έτσι όπως είμαι. Είμαι και νιώθω ελεύθερη. Νέα Elite Energy. Αποφορτιστείτε. Elite. Ραντεβού με τη μόδα. Elite. Όλη η μόδα στο πόδι. Elite. Η άνεση σε όλη τη θηλυκότητα. Φορέστε τα και μπείτε στο ρυθμό της ζωής. Elite. Πάντα πρώτη. Μόδα, μου φτιάχνει το κέφι. Σήμερα τα πήρα. Σου αρέσουν? Πρώτο θέμα συζήτηση σήμερα στο γραφείο. Τα Elite μου. Τι με έκανε να νιώθω όμορφα. Τα παπούτσια μου. Είδατε τα νέα μου Elite? Elite. Μόδα στα πόδια σας. In the City. Η γνωστή αγαπημένη σας σειρά παρουσιάζει τη νέα γυναικεία αιμονή που και αυτή την άνοιξη θα φορεθεί πολύ. Νέα συλλογή Elite. Σειρά της μόδας στα πόδια σας. Η δουλειά μου είναι εξαντλητική. Στο τέλος της ημέρας δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Έψαχνα άνετα παπούτσια. Ανακάλυψα τα Elite Flex και συνεχίζω να τα ανακαλύπτω κάθε μέρα. Μαλακά, ευλίγιστα, άνετα και πολύ πολύ μοντέρνα. Και όσο για τα νέα σχέδια, ό,τι καλύτερο. Elite Flex, η ειδική σειρά της Elite για μοντέρνες και ξεκούραστες γυναίκες. Για κομψές και σπορ εμφανίσεις, άνοιξη και καλοκαίρι. Ανακαλύψτε τα. Στην πρώτη μας συνάντηση ένιωσα περίεργα. Τα μάτια του καρφωμένα στο πάτωμα. Αυτό ήταν. Τα παπούτσια είναι το φετίχ μου είπε. Και το δικό μου. Τα νέα μου Elite. Μαλακά, άνετα, μοντέρνα και το πιο σημαντικό, αντιστατικά. Με γεμίζουν ενέργεια όλη μέρα. Elite Antistatic. Νέα αισθητική, νέα τεχνολογία, νέο design. Ανεβείτε. Τις προάλλες ήμουν σε επαγγελματικό ταξίδι. Τρέξιμο, ορθοστασία, συναντήσεις. Χρειαζόμουν και άνεση και στυλ. Με τα νέα μου Elite στάθηκα στο ύψος μου. Με στήριξαν όλη μέρα. Και το βράδυ φυσούσα. Νέα κολεξιόν Elite. Χωρίς Elite δεν κάνω βήμα. Από μικρή ήταν το φετίχ σου. Τώρα σε προσελκύουν ακόμη πιο πολύ. Τα ανανεωμένα Elite σε προκαλούν να τα αποκτήσεις. Elite, η
μόδα στα πόδια σου.